Με τη χάρη του Χριστού, αδελφοί, θα διαβάσουμε από τη σελίδα 806. Σελίδα 806 είναι από το βιβλίο Οσιέ. Σελίδα 806 από το βιβλίο Οσιέ, κεφάλαιο Ι.Α., 11 κεφάλαιο και πρώτο εδάφιο. Βιβλίο Οσιέ, κεφάλαιο Ι.Α., 11 κεφάλαιο και πρώτο εδάφιο. Σελίδα 806. Ότε ο Ισραήλ τον Ήπιον, τότε εγώ ηγάπησα αυτόν και εξ Αιγύπτου εκάλεσα τον Υιόν μου. Όσον εκάλουν αυτούς, τόσο αυτοί ανεχώρουν απέμπροσθεν αυτόν. Εθυσίαζον εις τους Βααλίμ και εθυμίαζον εις τα γλυπτά. Εγώ εδίδαξα έτη τον Εφραήμ να περπατάει πιάνον αυτόν από τον βραχιώνον αυτού, αλλά δεν εγνώρισαν ότι άτρευον αυτούς. Έσυρα αυτούς με σκηνή ανθρώπου με δεσμούς αγάπης. Και ήμουνε σε αυτόν όσοι αφαιρούντες των ζυγών επάνωθεν των σιαγώνων αυτών. Και έθεσα τροφήν έμπροσθεν αυτών. Δεν θέλει επιστρέψει στην γη της Αιγύπτου, αλλά ο Σύριος θέλει είστε βασιλεύς αυτού, διότι δεν ηθέλησαν να επιστραφώσει. Και η Ρομφία θέλει επιπέσει επί τας πόλης αυτού και θέλει αναλώσει τους ισχυρούς αυτού και καταφάγει ένεκα των διαβουλειών αυτών. Και ο λαός μου είναι προσκεκολλημένος εις την αποστασία την κατεμού, αν και εκαλέστησαν προς τον ύψιστον, ουδείς όμως ύψωσε εν αυτόν. Πώς θέλω σε παραδώσει Εφραήμ, πώς θέλω σε εγκαταλείπει Ισραήλ, πώς θέλω σε κάμει ως Αδαμά, πώς θέλω σε θέσει ως Σεβοήμ. Η καρδία μου μετεστράφει εντός μου, τα σπλάχνα μου συνεκινήθησαν, δεν θέλω εκτελέσει την έξαψη του θυμού μου, δεν θέλω επιστρέψει εις εξολοθρεμών του Εφραήμ. Διότι εγώ είμαι Θεός και ουχή άνθρωπος, Άγιος εν το μέσο σου και δεν θέλω εισέλθει εν θυμό. Κατόπιν του Κυρίου θέλουσι περιπατή, ως λέον θέλει βρυχάστε. Όταν αυτός βρυχηθεί, τότε θέλουσι σπεύστη εκστατικά τα τέκνα από τις δύσεως. Θέλουσι σπεύσει εκστατικά ως πτηνών από της Αιγύπτου και ως περιστερά από της γης της Ασσυρίας. Και θέλω αποκαταστήσει αυτούς εν της οίκης αυτών, λέγει Κύριος, αμήν. Οσιέ σημαίνει προστασία ή σωτηρία, έσωσε. Είναι ένας προφήτης ο οποίος ζούσε το 785 περίπου π.Χ. στο λαό Ισραήλ, όταν ο λαός Ισραήλ είχε πάρει κακό δρόμο. Είχε ξεκινήσει εν αποστασία. Είχε ξεκινήσει μέσα σε ένα δρόμο που δεν άρεσε καθόλου στο Θεό. Και ο Θεός λοιπόν με τον Οσιέ στέλνει ένα μήνυμα προς το λαό αυτό. Ένα μήνυμα θυμού θα έλεγα και οργής. Αλλά και ενθύμησης και υπενθύμησης. Όταν ήταν ο Ισραήλ νήπιον, εγώ τον αγάπησα τότε μέσα στην αθωότητα του νηπίου, μέσα στην αγαθοσύνη, και τον εκάλεσα εξ Αιγύπτου και τον αποκάλεσα Υιόν μου. Όμως αυτό που διεπίστωσα ήταν ότι όσο τον καλούσα, τόσο αυτοί έφευγαν από μπροστά μου και όχι μόνο αυτό, εθυσίαζαν εις τους Βααλίμ και θυμίαζαν εις τα γλυπτά. Εγώ όμως δεν σταμάτησα, αλλά εδίδαξα τον Εφραήμ πώς να περπατάει, πιάνοντας το χέρι του, αλλά παρόλα αυτά ο Ισραήλ δεν εγνώρισε ότι εγώ φρόντιζα για αυτόν και τον γιάτρευα. Τον έσυρα και με σκοινιά, όχι σκοινιά ζώου, αλλά σκοινιά ανθρώπου με δεσμούς αγάπης. Τον τράβαγα και ήμουνα γι' αυτόν όπως οι αφαιρούντες τον ζυγό από τους βόες, από τα βόδια,
για να μπορούν να τρώνε ελεύθερα, και όχι μόνο αυτό, εγώ του πρόσφερα και την τροφή τη δική του. Απέκαμα. Και αποφάσισα. Βλέπετε, αδερφοί αγαπητοί, ότι οι ενέργειές μας πάντοτε προκαλούν αποφάσεις και ενέργειες Θεού. Αποφάσισα ότι δεν θα τους αφήσω να επιστρέψουν στα ίδια, στην Αίγυπτο, αλλά εξήγηρα τη ράβδο της οργής μου τον Ασσύριο να είναι βασιλιάς αυτού, άρχον αυτού, εξουσιαστής αυτού, διότι δεν ήθελησαν να επιστρέψουν προς εμέ. Και η ρομφαία του Ασσυρίου θα επιπέσει και θα καταναλώσει τους ισχυρούς και θα κατατροπώσει τους δυνατούς του Ισραήλ για τη δολιότητα της καρδιάς τους, για τη δολοπλοκία, για την πονηριά. Και ο λαός μου παρόλα αυτά τελικά είναι προσκεκολλημένος εις την αποστασία την εναντίον μου, και αν και συνέχιζα απ' αρχής μέχρι αυτή τη στιγμή να τον καλώ, κανένας δεν ύψωσε το βλέμμα του προς εμέ. Και τώρα, αδερφοί αγαπητοί, υπάρχει συνέχεια. Θα περιμέναμε μία συνέχεια θυμού και οργής. Αλλά το μήνυμα σήμερα και η αλήθεια είναι ότι η αγάπη του Θεού υπερνικά κάθε οργή του. Είναι μακρόθυμος, είναι ελεήμων, είναι εκτήρμων, είναι συγχωρητικός και διακρίνεται ιδιαιτέρως για την υπομονή του ενώπιον των ανθρώπων. Ο θυμός και η οργή του αποσκοπεί πάντοτε στην επιστροφή και σωτηρία του ανθρώπου. Δεν είναι μνησίκακος Θεός, αλλά είναι απόλυτα υπομονετικός, είναι αγάπη, είναι οργιζόμενος, αλλά το χαρακτηριστικό του είναι ότι είναι Θεός αγάπης, ότι ο Θεός είναι αγάπη. Ποτέ μα ποτέ δεν χάνει την υπομονή του. Ποτέ μα ποτέ δεν πάβει να σπλαχνίζεται και να αγαπάει τον αμαρτωλό και τον πιο αμαρτωλό άνθρωπο. Και μας ενημερώνει και μας βεβαιώνει ότι όπου υπερπερίσευσε η αμαρτία, όπου επερίσευσε η αμαρτία, εκεί υπερεπερίσευσε η χάρις του Θεού. Και ενώ τώρα θα περιμέναμε να δούμε έναν Θεό πυρ καταναλίσκων, βλέπουμε έναν Θεό ταπεινό, γλυκύτατο, και το Θεό ακόμη και της Παλαιάς Διαθήκης, που δεν έχει βρει η δικαιοσύνη του ηλασμό επάνω στο Σταυρό του Γολγοθά, που ακόμη δεν έχει εμφανιστεί στην ανθρωπότητα ο αμνός του Θεού που θα πάρει στην πλάτη του τις αμαρτίες όλων των ανθρώπων. Αλλά παρόλα αυτά, με το λαό του, με το λαό που αυτός δημιούργησε, με το λαό που αυτός έπλασε, έφτιαξε, αύξησε, οικοδόμησε, με ένα λαό του οποίου η καρδιά είναι σκληρή, το πνεύμα αλαζονικό, σκληροτράχυλος και σκληροπρόσωπος, που θα περίμενε ο Θεός σκληρότητα. Ακούμε τον Θεό να λέει: πώς να σε παραδώσω, Εφραήμ, πώς να σε εγκαταλείψω, Ισραήλ, πώς να σε κάνω σαν την Αδαμά, που ήταν η πόλη, μία εκ των πόλεων των Χαναναίων, όπου την κατέστρεψε ο λαός Ισραήλ όταν εισήλθε κάτω από τις οδηγίες του Θεού και την αρχηγία του Ιησού του Ναβί. Και πώς να σε καταστήσω και να σε θέσω ως την Σεβοήμ, που ήταν μία εκ των πόλεων των Σοδόμων και των Γομόρων, την οποία κατέστρεψε ο ίδιος ο Θεός για την αμαρτία του. Πώς
Η καρδιά μου μετεστράφει εντός μου. Μα δεν είδες, Κύριε, τίποτα καλό. Πώς μετεστράφει? Και ένα είναι το μαστικό. Ένε και εν του ονόματός μου. Γιατί είμαι Θεός αγαθός. Θυμηθείτε, αδερφοί. Καλούσα και δεν απαντούσαν. Τους δίδαξα το δρόμο να περπατάνε, αλλά δεν με ανεγνώρισαν. Τους τράβηξα με δεσμούς αγάπης, αλλά με αρνήθηκαν. Έφερα τη ράβδο της οργής μου τους Ασσυρίους για να τους ταλαιπωρήσουν, αλλά δεν ενόησαν. Τους καλούσα συνεχόμενα, αλλά κανένας δεν ύψωσε το πρόσωπό του σε μένα. Παρόλα αυτά, η αγάπη του Θεού είναι πάνω, κατά πολύ πάνω από την οργή του Θεού. Είναι Θεός πλαχνικός, αγαθός. Η καρδιά μου μετεστρέφει εντός μου, τα σπλάχνα μου συνεκινήφισαν, δεν θα εκτελέσω, παίρνει απόφαση, δεν θα εκτελέσω την έξαψη του θυμού μου, δεν θα επιτρέψω τον εξολοθρευμό του Εφραήμ, δεν θα τους καταναλώσω, δεν θα τους εξαφανίσω, γιατί είναι λαός μου, εγώ τους δημιούργησα. Και αν, αγαπημένα μου αδέλφια, με τέτοιο τρόπο εκφράζεται, αποφασίζει και ενεργεί ο Θεός για εκείνον το λαό Ισραήλ, το σκληροτράχυλο και το σκληρομέτωπο και το σκληροπρόσωπο, πόσο μάλλον, αδελφοί, τα σπλάχνα του Χριστού συγκινούνται για τα παιδιά του Θεού που δέχθηκαν και δέχονται τον Ιησού Χριστόν, έστω και με λάθη πολλά, έστω και με αμαρτίες, έστω και με προβλήματα, κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες. Πόσο η καρδιά, τα σπλάχνα του Θεού θα τρέμουνε με συγχωρητικότητα και με υπομονή. Υπομένει ο Θεός. Σε υπομένει ο Θεός, με υπομένει, μας υπομένει ο Θεός. Γιατί γνωρίζει τη φύση μας. Γιατί Αυτός μας έπλασε, Αυτός μας έφτιαξε, Αυτός μας αναγέννησε εις ελπίδα ζώσα δια της Αναστάσεως του Ιησού Χριστού. Αυτός μας βάφτισε δια του Ιησού Χριστού εν πνεύματι Αγίω και πυρί. Αυτός μας πρόσθεσε στον οίκον του τον Άγιο δια του Ιησού Χριστού. Αυτός μας αυξάνει, Αυτός μας φροντίζει. Ένας πατέρας μοναδικός, αιώνιος, αγαθός. Σήμερα, αδελφοί αγαπητοί, ήθε ο Θεός να βάλει στην καρδιά μας να αναγνωρίσουμε την αγάπη που μας αγαπάει ο Θεός, την πατρική του εκείνη αγάπη, αλλά και λίγο περισσότερο να γνωρίσουμε και την αγάπη του Χριστού, την υπερβαίνουσα πάσα γνώση. Δεν μπορούμε μόνοι μας. Να προσευχηθούμε ο Θεός να μας αποκαλύψει αυτή την αγάπη, και όχι μόνο, αλλά είναι γεγραμμένο ότι η αγάπη του Θεού είναι εγκεχημένη εν τες καρδίες ημών δια Πνεύματος Αγίου. Αυτός να πλημμυρίσει την καρδιά μας με τη δική του την αγάπη. Διότι συνεχίζει, εγώ είμαι Θεός και ουχή άνθρωπος. Άγιος εν το μέσο σου και δεν θέλω σέλθει εν θυμό. Εγώ είμαι Θεός και όχι άνθρωπος. Εγώ είμαι ο Θεός. Μεγάλη διαφορά. Μεγάλη διαφορά μεταξύ του Θεού, της υποστάσεως του Θεού και του ανθρώπου, της υποστάσεως του ανθρώπου, έστω και αν είναι παιδί του Θεού. Ο άνθρωπος χάνει την υπομονή του.
θυμώνει, παραπονιέται, αγριεύει, φθονεί, επιστρέφει, αλλά και ξανά τα ίδια. Και ο Απόστολος Παύλος λέγει καθαρά κάτι που πρέπει να το ξητήσουμε σήμερα, να φύγουμε με αυτή την προσευχή. Μιμητέ του Θεού γίνεστε και περιπατείτε εν αγάπη. Εντολή καινή σας δίδω, φωνάζει ο Χριστός. Αγαπάτε αλλήλους, αλλά όπως εγώ σας αγάπησα. Όχι όπως αγαπάνε οι άνθρωποι, όπως εγώ που είμαι Θεός, αλλά και άνθρωπος. Όπως εγώ σας αγάπησα, σαν Θεός, αλλά σας αγάπησα και σαν άνθρωπος και έδωσα την ψυχή μου υπέρ ημών. Έχισα το αίμα μου για σας. Ανέβηκα πάνω στο σταυρό του Γολγοθά και έγινα επικατάρατος για σας. Αγαπάτε λοιπόν αλλήλους. Γιατί το τέλος της παραγγελίας είναι αγαπήσατε αλλήλους εκαθαράς καρδίας. Συνειδήσεως αγαθής και πίστεως ανυποκρίτου. Ο Θεός είναι η αγάπη. Η αγάπη πρέπει, μακάρι ήθε, καμε έλεος Κύριε, να βασιλεύει στην Εκκλησία του Χριστού. Να βασιλεύει στα παιδιά του Θεού. Να βασιλεύει μέσα στις οικογένειές μας. Να βασιλεύει σε όλο το περιβάλλον μας. Η αγάπη του Θεού. Η αγάπη του Θεού και Πατρός. Αυτή η μοναδική πατρική αγάπη. Δεν είμαι εγώ είμαι Θεός, δεν είμαι άνθρωπος. Να συμπεριφέρομαι όπως οι άνθρωποι. Γι' αυτό Άγιος καθώς είμαι εν το μέσον σου, δεν θα εισέλθω εν θυμό. Και το μόνο που θα κάνω, αφού σε παρεκάλεσα, αφού σε κάλεσα, αφού αγωνίστηκα, τότε θα βριχάμαι σαν λέον. Μήπως και έλθει φόβος στην καρδιά σου. Φόβος Άγιος. Και θα έλθει. Θα βλέπεις γύρω σου και θα αναρωτιέσαι από πού όλα τα κακά αυτά. Και η απάντηση είναι εγώ τα επιτρέπω, βριχάμε. Και όταν βριχηθώ σαν λιοντάρι, τότε θα σπεύσουνε εκστατικά τρέμοντας σαν τα πτηνά της Αιγύπτου και σαν τα περιστέρια της Ασσυρίας να έρθουν προς εμένα. Και εγώ τότε θα αποκαταστήσω αυτούς εν της οίκης αυτών, λέγει Κύριος. Βριχυθμός Κυρίου είναι, αδελφοί, αυτά που συμβαίνουν στην ανθρωπότητα σήμερα. Το 1/3, το πολιτισμένο και το πλούσιο μέρος της ανθρωπότητας βρίσκεται σε απορία, σε αγωνία. Χιλιάδες και εκατομμύρια άνθρωποι άνεργοι. Χιλιάδες χάνουν τα σπίτια τους επειδή δεν μπορούν να αποπληρώσουν τις δόσεις τους. Χιλιάδες και εκατομμύρια άστεγοι. Στον πλούσιο δυτικό κόσμο, Αυστραλία, Αμερική, Ευρώπη. Στο 1/3 της ανθρωπότητας, τα 2/3, τραγικά. Η Ασία, η Αφρική, τα παιδιά λιμοκτονούν και πεθαίνουν για ένα ποτήρι γάλα. Και οι γονείς τους σε απόλυτη αδυναμία τα κρατάνε στα χέρια τους και το βλέπουν να χάνονται. Ο κίνδυνος της πείνας καλύπτει σιγά σιγά όλο τον πλανήτη, η έλλειψη των τροφίμων. Τα οικολογικά φαινόμενα τρομακτικά. Η ερημοποίηση αυξάνει, πλημμύρες, σεισμοί μεγάλοι, καταποντισμοί, ξηρασίες, τσουνάμια.
ανεμοστρόβιλοι, κυκλώνες, ξηρασία. Οι άνθρωποι είναι χαμένοι. Οι σχέσεις των ανθρώπων έχουν ξεφτυλιστεί. Αγάπη δεν υπάρχει ούτε ίχνος. Η αγάπη εκφράζεται μέσα από πάνδημο στην αισχύτη του μορφή έρωτα. Μίσος, αντιζηλία, φιλοδοξία, κακία, πάθη, διαστροφή, πορνεία, μοιχεία, ακαθαρσία. Οι άνθρωποι ζουν σε ένα παραλογισμό και εκεί που ελπίζανε στις θρησκείες τους κάποτε, είτε απογοητεύονται και απομακρύνονται, είτε γίνονται φανατικοί και τρομοκράτες. Ο ένας απειλεί τον άλλον. Σε εκκλησίες, στις χριστιανικές εκκλησίες, άνομα κέρδη, φιλοπρωτεία, άνομα κέρδη, κερδοσκοπία, φιλοπρωτεία και η αμαρτία σε ακραίες καταστάσεις. Και στις καλές εκκλησίες, τις λεγόμενες ζωντανές, ο κόσμος μπαίνει ταχύτατα και δρυμύτατα. Διχοστασίες στη διδασκαλία και ετεροδιδασκαλίες. Διασπάσεις, χωρίσματα, αντιπαλότητες. Και σε αυτές τις εκκλησίες δεν λείπει η αμαρτία. Αυτό είναι ο βρυχθυμνός του Θεού. Βρυχάται ο Θεός. Κράζει, φωνάζει. Το ότι δεν έχει έρθει ακόμη η οργή του Θεού είναι χάρις. Είναι γιατί η αγάπη του Θεού είναι πάνω από την οργή του Θεού. Αλλά βρυχάται σε όλη την ανθρωπότητα, σε όλη την οικουμένη. Και προσκαλεί. Μέσα σε αυτή την αγωνία, την ταραχή, τους φόβους, την απελπισία, φωνάζει, έλθετε προς με, παρακαλεί. Και εγώ θα δώσω ανάπαυση στην ψυχή σας. Και αν μάθετε απ' εμού ότι εγώ είμαι πράος και ταπεινός στην καρδία, τότε θα σας αναπαύσω εντελώς. Θα σας υποκαταστήσω στους οίκους σας, όχι όπως τον Ισραήλ στη γη Ισραήλ, αλλά στους οίκους σας στον ουρανό. Αλληλούια. Γιατί στην οικία του πατρός μου πολλά οικήματα υπάρχουν. Αν δεν υπήρχαν θα σας έλεγα ότι πάω να τα ετοιμάσω, αλλά υπάρχουν προκαταβολής κόσμου. Απ' αρχή ο Θεός έχει δημιουργήσει έναν ουρανό έτοιμο να κατοικηθεί. Πολύ πριν φτιάξει τον άνθρωπο. Και είναι άδειος. Αλλά ο Θεός περιμένει με υπομονή. Δεν βραδύνει ο Κύριος στην υπόσχεση αυτού. Μακροθυμεί. Για μας. Για όλους. Να μην απολεστούνε. Αλλά να εισέλθουνε πλουσίως δια των πυλώνων στη βασιλεία των ουρανών. Και εμείς καθένας από εμάς, αγαπητά μου αδέλφια, πρώτον να προσέχουμε τους εαυτούς μας, τις οικογένειές μας, τη ζωή μας, την εκκλησία που μας πρόσθεσε ο Χριστός ως κόρην οφθαλμού, και δεύτερον να ομολογούμε, να φωνάζουμε, μετανοείτε, πιστεύετε το Ευαγγέλιο, διότι πλησίασε η Βασιλεία του Θεού, η Βασιλεία των Ουρανών. Αμήν.